Καλημέρα, στους 95,3 είμαστε στο Δημοτικό Ραδιόφωνο Κατερίνης με τον Δημήτρη Παπαμάρκου στην κονσόλα. Να κάνω έναν πρόλογο πριν να καλωσορίσω την αγαπημένη μας Ιφηγένεια Καούρη, και ο πρόλογος θα είναι μόνο και μόνο για όλο αυτό που βιώνουμε αυτές τις μέρες. Βλέπω κόσμο τρομοκρατημένο και για μένα είναι πολύ σημαντικό να μεταφέρω την πληροφορία ότι δεν σημαίνει ότι αν νοσήσουμε από COVID θα πεθάνουμε κιόλας ή θα πάθουμε κάτι. Είναι σημαντικό να αποδεχτούμε ότι μας προτείνει η κυβέρνηση αυτή τη στιγμή από θέμα τρόπους προφύλαξης, είτε τους κατανοούμε και τους αποδεχόμαστε είτε όχι. Και είναι σημαντικό επίσης να μπορέσουμε να συνεχίσουμε την καθημερινότητά μας, έστω και αν είμαστε σπίτι, με τους φίλους μας που είναι πολύ κοντά ή με τους συγγενείς μας και τα παιδιά μας. Να δημιουργούμε καταστάσεις χαράς. Ο φόβος δεν βοηθάει, ρίχνει την άμυνα. Και επειδή το βλέπω σε πολλούς ανθρώπους γύρω μου, κλείστε και τις τηλεοράσεις. Είναι πολύ σημαντικό. Βάλτε μουσική. Εδώ λοιπόν να καλωσορίσω την Ιφηγένεια Καούρη που μπορεί να μας πει και αυτή στη συνέχεια τι μπορούμε να κάνουμε για να βοηθήσουμε όλη αυτή την κατάσταση μέσα μας. Καλημέρα Ιφηγένεια. Καλημέρα και από μένα και ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση να βρεθώ σήμερα στην εκπομπή σας. Θα συμφωνήσω με αυτά που είπες πριν και θα προσθέσω την άσκηση βέβαια για την οποία και θα μιλήσουμε, η οποία είναι πολύ σημαντική σε τέτοιες περιόδους και για τη σωματική μας υγεία αλλά και για την ψυχική και την πνευματική. Η Ιφηγένεια Καούρη λοιπόν είναι πτυχιούχος του Τμήματος Επιστημονικής Φυσικής Αγωγής και Αθλητισμού. Είναι και fitness instructor. Αυτό έχει σχέση με το πιλάτες? Όχι μόνο. Από τότε που τελείωσα το πανεπιστήμιο ασχολήθηκα με το fitness γενικά, δηλαδή aerobic, step aerobic, body pump, τα μαθήματα που γίνονται στην αίθουσα σε ένα ιδιωτικό γυμναστήριο και όχι μόνο. Τα τελευταία χρόνια όμως, εδώ δηλαδή και 13 χρόνια, εξειδικεύτηκα στο πιλάτες. Η Ιφηγένεια είναι γνωστή σε πάρα πολύ κόσμο στην Κατερίνη. Έχει βοηθήσει πολλούς ανθρώπους. Τώρα θα θυμηθώ τον Κωνσταντίνο τον Κατσάρα που το καλοκαίρι μου είπε: η Ιφηγένεια είναι η καλύτερη. Και θα του στείλω ένα μήνυμα τώρα ότι κάναμε την εκπομπή να χαρεί. Ναι, είναι στη Γερμανία ο Κωνσταντίνος, να του στείλουμε τους χαιρετισμούς μας από εδώ. Και κάναμε και με τη μητέρα Γη μια δράση στο Λιτόχωρο. Ήταν πολύ ευχάριστη εκεί στο Ναγιάννη, μέσα στη φύση. Μας έκανε η Ιφηγένεια μία μέρα γυμναστική που ήταν πολύ ωραία εμπειρία. Ένα μάθημα πιλάτες στη φύση. Ναι, ήταν πολύ ωραία. Ναι. Η Ιφηγένεια, τι είναι η άσκηση? Τι είναι η άσκηση ή η καλή φυσική κατάσταση? Να τα πάρουμε με τη σειρά. Ναι, πάρ' τα όπως θες με τη σειρά. Εννοούσα ότι είναι η άσκηση, δηλαδή τι περιλαμβάνει η άσκηση, ποιες δραστηριότητες μπορούν να θεωρηθούν άσκηση? Άσκηση θεωρείται οποιαδήποτε δραστηριότητα, οποιαδήποτε απλή κίνηση η οποία ανεβάζει λίγο τους καρδιακούς σφυγμούς και μας κάνει λίγο να λαχανιάζουμε. Αυξάνει δηλαδή την δραστηριότητα του οργανισμού μας. Αυτό μπορεί να είναι από ένα απλό περπάτημα, όχι απλό περπάτημα, λίγο πιο έντονο περπάτημα, ανέβασμα σκάλας, ποδηλασία, τρέξιμο, κολύμπι, και όλες οι δραστηριότητες, δηλαδή τα ομαδικά αθλήματα, αερόμπικ, πιλάτες, γιόγκα, όλες οι δραστηριότητες. Οποιαδήποτε, να το επαναλαμβάνω, οποιαδήποτε κίνηση του σώματος η οποία ανεβάζει τους σφυγμούς μας και την αναπνοή μας λίγο παραπάνω από την ηρεμία, από ότι είναι στην ηρεμία. Φαντάζομαι και ο χορός. Και ο χορός εννοείται. Ναι. Και η καλή φυσική κατάσταση ποια θεωρείται? Καλή φυσική κατάσταση είναι να διατηρήσουμε το καρδιοαναπνευστικό μας σύστημα, καρδιά και αγγεία και πνευμόνια, το καρδιοκυκλοφοριακό που περιλαμβάνει και τα αγγεία, το μυοσκελετικό, μύες, αρθρώσεις και οστά, να τα διατηρήσουμε σε μια καλή σε μια καλή κατάσταση, λειτουργική κατάσταση, και όπως επίσης να διατηρήσουμε και το σωματικό μας βάρος σε ιδανικά επίπεδα. Βέβαια, θα προσθέσω εδώ την ερμηνεία για τη φυσική κατάσταση από την εγκυκλοπαίδεια της Microsoft, που λέει ότι είναι η ικανότητα του ανθρώπινου σώματος να βρίσκεται σε ετοιμότητα και να μπορεί οποιαδήποτε στιγμή να λειτουργεί με δύναμη, χωρίς υπερβολική κόπωση και με περίσσια ενέργεια. Αυτά όλα γίνονται με την άσκηση και τη διατροφή όμως, έτσι, να προσθέσουμε γι' αυτό. Όμως,
επειδή περιλαμβάνει λίγο και το θέμα του μυαλού, θα προσθέσω και την ερμηνεία, τον ορισμό του Πιλάτες. Ότι η καλή φυσική κατάσταση είναι η επίτευξη και η συντήρηση ενός ομοιόμορφα αναπτυγμένου σώματος με υγιές μυαλό, πλήρως ικανό να εκτελεί φυσικά, εύκολα και ικανοποιητικά τις πολλές και ποικίλες καθημερινές μας εργασίες με αυθόρμητη ζέση και απόλαυση. Πάρα πολύ ευχάριστο. Πώς συμβάλλει η εφαρμογή και το να εντάξουμε τη γυμναστική στη ζωή μας, αν έχουμε αγαπήσει την άσκηση από την παιδική μας ηλικία, πόσο σημαντικό είναι δηλαδή αυτή η μοίηση, να το πω με τη λειτουργική έννοια μοίηση? Αυτό θεωρώ ότι είναι το πιο βασικό. Αν το παιδί έχει μοιηθεί από την παιδική ηλικία στην άσκηση και του αρέσει και έχει γίνει τρόπο ζωής, αυτό είναι βέβαια και ο σκοπός της φυσικής αγωγής στη δευτεροβάθμια εκπαίδευση και κυρίως στα λύκεια. Να κάνουμε τα παιδιά να αγαπήσουν την άσκηση. Λέμε άσκηση, δεν πρέπει να είναι οπωσδήποτε γυμναστική, όπως είπες, ο χορός, όπως είναι περπάτημα στη φύση, όπως είναι το κολύμπι, πάρα πολλές δραστηριότητες. Πρέπει, αν το αγαπήσουν τα παιδιά από μικρά, είναι πολύ μεγάλη η πιθανότητα να ασχοληθούν και όταν θα ενηλικιωθούν. Και φαντάζομαι ότι αν ένας εκπαιδευτικός γυμναστής αγαπάει την άσκηση, μπορεί να το μεταφέρει πολύ διαφορετικά από κάποιον που κάνει μια εργασία με άλλη βαρύτητα. Εννοείται και στο σχολείο έχουμε να κάνουμε με ζωντανές ψυχές. Σε όλα τα επαγγέλματα παίζει ρόλο το να το αγαπάς το επάγγελμά σου για να μπορείς να αποδώσεις. Στο σχολείο όμως που έχουμε να κάνουμε με ζωντανές παιδικές ψυχές, αυτό βγαίνει και το δέχονται τα παιδιά και τους επηρεάζει πάρα πολύ. Είμαστε πρότυπα εμείς στο σχολείο για τα παιδιά μας, για τους μαθητές μας. Εγώ η δική μου προσωπική εμπειρία ήταν ότι πολλές φορές στο σχολείο και στο γυμνάσιο θυμάμαι ότι μας άρεσε να παίζουμε βόλεϊ ή να παίζουμε παιδικά αθλήματα, αλλά το να κάνουμε γυμναστική με τον τρόπο που γινότανε το θεωρούσαμε αγκαρία και πολλές φορές ψάχναμε δικαιολογία ότι δεν είμαστε καλά για να μην κάνουμε άσκηση. Ναι. Αυτό είναι απολύτως φυσιολογικό. Δεν αρέσει σε όλους η σουηδική γυμναστική και παλιότερα, ας πούμε, η γυμναστική ήταν πολύ πιο, ας το πούμε, ομή και τυπική. Τώρα έχει μπει και το αερόμπικ, έχει μπει και ο μοντέρνος χορός, έχει μπει το πιλάτες, η γιόγκα. Είναι πολύ πιο ευχάριστες αυτές τις δραστηριότητες για τα παιδιά. Όμως, το θέμα είναι ότι θα πρέπει τα παιδιά να διδαχθούν κάποιες δεξιότητες στο σχολείο. Αυτό πρέπει να γίνει στο δημοτικό και στο γυμνάσιο. Δεξιότητες που θα τους βοηθήσουν μετά στη μετέπειτα ζωή τους. Από εκεί και πέρα, μέσα από την εκμάθηση όλων των δραστηριοτήτων και των δεξιοτήτων, τα παιδιά θα αποφασίσουν μετά με το τι θα ασχοληθούν όταν ενηλικιωθούν. Αυτή είναι όλη η φιλοσοφία της φυσικής αγωγής στο σχολείο. Και πώς πες ότι κάποιος δεν έχει ασκηθεί στη ζωή του, γιατί έτσι ήταν οι συνθήκες της ζωής του, πώς μπορεί να βάλει την άσκηση και πώς μπορεί να καταλάβει και ποια άσκηση του ταιριάζει? Το να βάλουμε ένα άτομο το οποίο δεν έχει ασκηθεί ποτέ στη ζωή του και ίσως και οι εμπειρίες που είχε από τη γυμναστική, από την άσκηση γενικά, να ήταν τραυματικές εισαγωγικά. Αυτό είναι ένα μεγάλο... πώς να το πούμε για μας τους γυμναστές, μια δυσκολία, ένα στοίχημα. Να μπορέσουμε να το καταφέρουμε. Λοιπόν, αυτό το άτομο πρώτα απ' όλα θα πρέπει να ψάξει, να πειραματιστεί για να δει τι του αρέσει. Και το πρώτο και το πιο καλό μυστικό, να το πούμε σε εισαγωγικά, είναι να βρει και ένα άλλο άτομο που είναι στην ίδια με αυτόν περίπου κατάσταση, έτσι ώστε ο ένας να παρακινεί τον άλλον. Και να ξεκινήσουν, ας πούμε, ή με το περπάτημα, να δοκιμάσουν οποιαδήποτε δραστηριότητα τους αρέσει, οποιαδήποτε πραγματικά. Δημοτικούς χορούς, μοντέρνο χορό, Latin χορό, περπάτημα έξω εδώ στην πόλη, στο πάρκο, περπάτημα στο βουνό. Να πάει σε κάποιο γυμναστήριο να δοκιμάσει. Τόσα προγράμματα έχουν τα γυμναστήρια που αρέσουν, άλλα αρέσουν σε κάποιους και άλλα αρέσουν σε κάποιους άλλους. Τέλος πάντων, πρέπει να πειραματιστεί για να μπορέσει τελικά να δει τι του αρέσει. Γιατί δεν μπορεί, σίγουρα κάτι από όλες τις δραστηριότητες θα του αρέσει. Ωραία, Ιφηγένεια, να πάμε τώρα σε ένα μουσικό διάλειμμα και σε λίγο να συνεχίσουμε την κουβέντα μας. Ωραία, ευχαριστώ.
Εδώ πάλι μαζί με την Ιφηγένεια Καούρη, η οποία είναι γυμνάστρια. Για όσους ανοίξατε τώρα τους δέκτες σας, βρισκόμαστε στο Δημοτικό Ραδιόφωνο Κατερίνης, στους 95,3. Ιφηγένεια, αυτή η λεπτή ισορροπία μεταξύ του κάθομαι στον καναπέ και βαραίνω, τώρα με αφορμή αυτό που είπες, ότι να έχει κάποιον ακόμη που να τον παρακινεί, γι' αυτό το λέω, γιατί πολλές φορές όταν καθόμαστε στον καναπέ και βαραίνουμε, τελικά αναβάλουμε το να γυμναστούμε. Ενώ αν σηκωθούμε τελικά και ξεπεράσουμε εκείνη την κατάσταση και πάμε και ασκηθούμε, θέλουμε να ξαναπάμε και να ξαναπάμε, γιατί μπορούμε να βιώσουμε όλη αυτή τη ζωτικότητα που αισθανόμαστε. Ακριβώς. Πώς μπορεί κάποιος να το παρατηρήσει αυτό, να του δώσουμε έτσι μια βοήθεια σαν πληροφορία να αφήσει αυτή την κατάσταση, την οθρότητα, για να επιλέξει τελικά την άσκηση ή να πούμε τι θα τον βοηθήσει? Αναστασία μου, αυτό ακριβώς σκεφτόμουν τώρα που έβαλες το τραγούδι, το οποίο μου αρέσει πάρα πολύ και μου αρέσει πολύ και ο χώρος, όπως με ξέρεις καλά εσύ. Ένα επίσης καλό μυστικό που δεν είπα πιο πριν είναι να βάλει κάποιος την αγαπημένη του μουσική στα ακουστικά και να ξεκινήσει τη δραστηριότητα που θέλει. Εκτός και αν επιλέξει βέβαια το χώρο στο οποίο θα πηγαίνει, θα ακούει τα τραγούδια και τη μουσική που του αρέσει και θα χορεύει κιόλας. Αν όμως αποφασίσει να περπατήσει ή να τρέξει, μπορεί να έχει μαζί του σαν συνοδεία την αγαπημένη του μουσική. Κάνει όλη τη δραστηριότητα πολύ πιο ευχάριστη. Τώρα, για αυτό το θέμα, για να σηκωθεί κάποιος από τον καναπέ, αυτό που ακούσα από όλους είναι ότι και πώς λένε ότι πρέπει να κάνω 30 λεπτά τη άσκηση την ημέρα και εγώ δεν έχω χρόνο και πώς θα αντέξω εγώ να κάνω τόση ώρα γυμναστική και ότι πρέπει να κάνω το ένα και ότι πρέπει να κάνω το άλλο. Ας ξεχάσουν όλοι το τι πρέπει να κάνουν και το τι λένε οι άλλοι. Και ας κοιτάξουν λίγο τον εαυτό τους. Το ότι θα σηκωθεί από τον καναπέ και θα πάει και θα περπατήσει έστω 5-10 λεπτά, θα κάνει ποδήλατο έστω 1/4, το ότι θα πάει να χορέψει ή να κολυμπήσει ή οποιαδήποτε δράση του αρέσει, τον ελάχιστο χρόνο, αυτό που θεωρεί αυτός ελάχιστο, ας πούμε τα 10 λεπτά, είναι μεγάλη υπόθεση. Τι είναι καλύτερο, το να μην κάνει τίποτα ή το να κάνει 5-10 λεπτά τη δραστηριότητα που του αρέσει? Εννοείται το δεύτερο, έτσι. Οπότε ας πάψουν να σκέφτονται ότι δεν έχω χρόνο ή πώς θα κάνω εγώ τόση ώρα. Ας ξεκινήσουν με 5 λεπτά. Πραγματικά είναι μαγικό το μυστικό αυτό. Γιατί θα δουν ότι θα πάνε τα 5 λεπτά, εννοείται ότι θα τα βγάλουν εύκολα και θα πούνε γιατί να μην κάνω άλλα 5 λεπτά. Θα κάνω 10 την πρώτη μέρα. Την επόμενη μέρα θα ξαναπάνε, θα δοκιμάσουν, θα δουν ότι μπορούν να φτάσουν στα 15 λεπτά. Την επόμενη μέρα θα πάνε, θα δουν όμως ότι ο οργανισμός τους θα τους πει ξέρεις, σήμερα δεν αντέχω, μπορώ να κάνω μόνο 10 λεπτά. Ναι, θα κάνουν μόνο 10 λεπτά. Καταλαβαίνεις? Και είναι σημαντικό η αποδοχή του εαυτού, ότι τόσο μπορώ και σέβομαι και τα όρια μου. Το σώμα μας λέει τι πρέπει να κάνουμε. Ας πούμε και για τον καναπέ. Πόση ώρα μας αφήνει το σώμα μας να μείνουμε στον καναπέ? Αν μείνουμε κανένα μισάωρο στην ίδια θέση χωρίς να κινηθούμε, δεν αρχίζει να πονάει η πλάτη, η ώμη στην καθιστική θέση, η γοφή? Πιανόμαστε. Μπράβο. Το σώμα μας εκείνη την ώρα μας λέει ότι ξέρεις, σήκω λίγο, κάνε μια κίνηση, τεντώσου, κάνε τις διατάσεις σου. Όμως ποιος το ακούει το σώμα του? Ελάχιστη. Και αυτή την αυτόματη κίνηση μπορούμε να τη βιώσουμε και το πρωί χωρίς να τη σκεφτούμε, έτσι. Τεντωνόμαστε πάντα το πρωί. Είναι μια άσκηση, είναι η πρώτη άσκηση του ξυπνήματος. Ακριβώς. Και την κάνει το σώμα αυτόματα. Ναι. Γιατί το έχει ανάγκη εκείνη την ώρα. Και να πω εδώ ότι μετά την πρώτη καραντίνα διευρύνθηκε λίγο η επιλογή του πώς μπορώ να κάνω άσκηση και πολλοί άνθρωποι πλέον μπορεί να είναι από το σπίτι τους και να κάνουν άσκηση με γυμναστές ή με προγράμματα που μπορεί να βρίσκονται και στην άλλη χώρα. Ναι. Πλέον. Ναι. Ενώ αυτή η προοπτική δεν υπήρχε μέχρι τώρα. Όχι, υπήρχε πάντοτε. Υπήρχαν βιντεάκια, ας πούμε, στο YouTube. Ή υπήρχαν και live streaming, κάνουν κάποιοι μαθήματα. Τώρα βέβαια, όπως είπες και εσύ, έχει διευρυνθεί αυτό και γίνονται πάρα πολλά. Το θέμα εδώ είναι η επιλογή του κατάλληλου επαγγελματία, έτσι. Και πόσο σωστά μπορεί κάποιος να εφαρμόσει μια άσκηση όταν δεν τον βλέπει ο γυμναστής? Αυτό είναι ένα θέμα. Γι' αυτό λέμε ότι πρέπει να επιλέξετε τον κατάλληλο επαγγελματία, τον κατάλληλο πτυχιούχο φυσικής αγωγής.
ο οποίος έχει σπουδάσει 4 χρόνια, έχει μάθει την ανατομία, τη φυσιολογία, την εργοφυσιολογία, τα πάντα όλα για το ανθρώπινο σώμα, και από εκεί και πέρα έχει μάθει και τη διδακτική και την παιδαγωγική του. Οπότε, όταν ο γυμναστής είναι στην οθόνη και ξέρει ότι έχει να κάνει με άτομα απέναντί του, τα οποία δεν ξέρει σε τι φυσική κατάσταση είναι, δεν ξέρει αν έχουν μυοσκελετικά προβλήματα, δεν ξέρει αν είναι γυμνασμένα ή τώρα ξεκινάνε. Οπότε δεν θα κάνει ασκήσεις που είναι εξεζητημένες ή έχουν απαιτήσεις. Θα κάνει ασκήσεις που μπορούν να τις κάνουν όλοι. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Ναι, για να αποφύγει και κάποιον τραυματισμό που ίσως μπορεί να συμβεί. Ιφηγένεια, η άσκηση σε σχέση με την γύρανση, ναι. Τι ρόλο παίζει στη μακροζωία και στην καλύτερη ποιότητα, δεν είναι μόνο στην... Μπράβο, ακριβώς. Αυτό το πιο σημαντικό αυτό είναι, η καλύτερη ποιότητα. Ναι, η άσκηση δίνει ποιότητα στη ζωή και προσθέτει βέβαια και ζωή, χρόνια στη ζωή μας. Και αυτό είναι πάρα πολλές οι έρευνες οι οποίες το αποδεικνύουν. Μπορούσα να πω κάποιες? Ναι, φυσικά. Ας πούμε, η τελευταία που έχει γίνει στην Mayo Clinic του Rochester έχει κάνει έρευνα στα μυτοχόνδρια των κυττάρων του ανθρώπινου σώματος και λέει ότι τα μυτοχόνδρια αναφέρονται συνήθως ως τα εργοστάσια ενέργειας των κυττάρων. Πρωταρχική τους λειτουργία είναι να παράγουν τριφωσφορική αδενοσίνη, το μόριο που μεταφέρει χημική ενέργεια μέσα στα κύτταρα. Καθώς μεγαλώνουμε, η ικανότητα των μυτοχονδρίων να παράγουν ενέργεια μειώνεται. Γι' αυτό έχουμε και την πτώση σε όλες τις ικανότητες του ανθρώπου, σε όλους τους ιστούς τώρα αυτά, έτσι. Στην έρευνα που έγινε, υπήρχαν εθελοντές από 20 έως 40 ετών και από 40 με 62 ομάδες, στους οποίους οι οποίοι υποβλήθηκαν μάλλον σε άσκηση και σε αερόβια και σε δύναμη και σε ελαστικότητα. Και τι παρουσίασαν? Η νεότερη ομάδα παρουσίασαν αύξηση στη μυτοχονδριακή δραστηριότητα κατά 49% και οι μεγαλύτεροι σε ηλικία είχαν αύξηση κατά 69%. Μιλάμε για πολύ μεγάλη αύξηση στην μυτοχονδριακή δραστηριότητα. Και μάλιστα ο Dr. Nair του Mayo Clinic είπε χαρακτηριστικά: υπάρχουν επιστημονικά δεδομένα που υποστηρίζουν ότι η άσκηση είναι εξαιρετικά σημαντική για την πρόληψη ή την καθυστέρηση της γύρανσης. Δεν υπάρχει υποκατάστατο γι' αυτό. Και αυτά που βλέπουμε στις έρευνες να επιτυχάνονται με την άσκηση δεν μπορούν να γίνουν με κανένα φάρμακο. Πολύ σημαντικό. Έτσι. Να πούμε όμως και για την αντιγύρανση ότι η γύρανση ποια είναι? Ότι υπάρχει μείωση στην δραστηριότητα των συστημάτων του ανθρώπινου σώματος. Όπως είναι, ας πούμε, μείωση του μέγιστου καρδιακού ρυθμού, τα αιμοφόρα αγκία που αρχίζουν να γίνονται λιγότερο ελαστικά και έτσι αυξάνεται και η αρτηριακή πίεση, αύξηση του βάρους, μείωση της μυϊκής μάζας. Όλα αυτά συμβάλλουν μάλλον καλύτερα στην αύξηση της κακής χολυστερόλης και στην μείωση της καλής. Συμβάλλουν στην αύξηση του σαχάρου, έτσι. Και η μείωση της μυϊκής μάζας στους ανθρώπους οδηγεί σε αδυναμία, σε έλλειψη ισορροπίας και σε αναπηρία. Επίσης, και το νευρικό σύστημα του ανθρώπου αλλάζει με την πάροδο του χρόνου. Τα αντανακλαστικά είναι πιο αργά και ο συντονισμός υποφέρει, όπως επίσης έχουμε και απώλειες στην μνήμη. Όλα αυτά η άσκηση τα προλαμβάνει ή και τα καθυστερεί. Και σε σχέση με την πνευματική διάβγεια, πόσο ρόλο παίζει η άσκηση? Σίγουρα το νευρικό σύστημα επηρεάζει, όπως είπες. Ναι. Αλλά είναι και πολύ, φαντάζομαι ότι είναι, όπως λέμε, νους υγιής εν σώματι υγιή. Ακριβώς αυτό που λέγανε οι αρχαίοι, ναι. Βοηθάει πάρα πολύ. Στο ερωτικό κομμάτι, στη διάθεση, της ερωτικής διάθεσης, ένα θέμα ταμπού, αλλά να το ρωτήσω, πόσο σημαντικό ρόλο παίζει η διατροφή παίζει η άσκηση? Και η άσκηση σε αυτές τις έρευνες, τις περισσότερες έρευνες που ασχολούνται με την άσκηση και την αντιγύρανση, ένας παράγοντας που μετράνε είναι και η λίμπιντο, έτσι το λένε. Ναι. Και σε όλους
σε όλες τις έρευνες έχει δείξει αύξηση της libido. Όταν με την άσκηση, θα το πω εγώ με πιο απλά λόγια, και να επανέλθω λίγο σε αυτό που είπες, πώς να σηκώσουμε κάποιον από τον καναπέ. Ναι. Αυτοί που δυσκολεύονται να σηκωθούν, όταν με το καλό σηκωθούν και ξεκινήσουν βήμα-βήμα, αργά-αργά να κάνουν κάποια πράγματα, θα βιώσουν και την ευεξία και όλο αυτό την ενέργεια που φέρνει η άσκηση στο σώμα και στο μυαλό και στην ψυχή. Δηλαδή με την άσκηση γίνεσαι πολύ πιο ενεργητικός, έχεις καλύτερη διάθεση να κάνεις πράγματα, έχεις καλύτερη ψυχολογική και πνευματική διάθεση. Οπότε αυτό είναι βέβαια και για τη libido. Πολύ σημαντικό, γιατί τα τελευταία χρόνια αυτό που συμβαίνει είναι ότι τα περισσότερα ζευγάρια δεν έχουν διάθεση και η libido είναι γενικώς πιο πεσμένη. Ναι. Οπότε γενικώς γεννιόμαστε με όλα τα εφόδια. Γιατί μπορεί να επιλέξουμε να κάνουμε μια άσκηση σε ένα γυμναστήριο, αλλά μπορεί να την επιλέξουμε να την κάνουμε και στη φύση. Δηλαδή, μάλλον έχουμε την αυτονομία σε όλο το ολοκληρωμένα. Ακριβώς. Και μάλιστα να πούμε και για τον νομό μας, ο οποίος είναι ένα προνομιούχος νομός. Γιατί από φύση τουλάχιστον Όλυμπος, πιέρια, θάλασσα, έχει άπειρες δραστηριότητες που μπορείς να κάνεις. Και έχουμε συλλόγους που δραστηριοποιούνται στη φύση και κάνουν πάρα πολλά πράγματα. Και να σας πω και κάτι, επειδή και εγώ πηγαίνω στο βουνό έτσι τακτικά, έχω παρατηρήσει πολύ μεγάλη αύξηση των ατόμων που πηγαίνουν τα Σαββατοκύριακα και περισσότερο την Κυριακή στο βουνό, και αυτό είναι πάρα πολύ καλό και ευχάριστο. Αλλά να πω τώρα εδώ μόνο λίγο, δεν έχει σχέση με την άσκηση, να σέβονται λίγο και το περιβάλλον, έτσι, να μην πετάνε σκουπίδια, όπως το βρίσκουν καθαρό, να το αφήνουν και καθαρό. Πολύ σημαντικό, καλά κάνεις και το λες. Και να προσθέσω εγώ εδώ, και αν κόβουν βότανα ή μανιτάρια, συλλέγουν βότανα ή μανιτάρια, να αφήνουν τις ρίζες και να τα κόβουν πολύ προσεκτικά με σεβασμό, γιατί έχει μειωθεί ο αριθμός τους και είναι πολύ σημαντικό να διατηρηθεί η βιοποικιλότητα στον Όλυμπο. Ναι. Και όχι μόνο, και στα πιέρια. Εδώ θα πάμε σε διαφημίσεις και θα επανέλθουμε σε λίγο, Ιφηγένεια. Εντάξει. Εδώ λοιπόν, Ιφηγένεια, να συνεχίσουμε αυτή την όμορφη κουβέντα που έχουμε για την τόσο σημαντική άσκηση. Τι θα ήθελες να πούμε τώρα, Ιφηγένεια, με ακούς? Ναι, ναι, σε ακούω. Να προσθέσουμε λίγο έρευνα του κυρίου Κουρέτα, που είναι διδάκτορας στο Πανεπιστήμιο της Θεσσαλίας, για την άσκηση και την προστασία και θεραπεία του καρκίνου. Ναι. Λοιπόν, το διαβάζω? Ναι. Ναι, η συστηματική άσκηση δημιουργεί ένα ευνοϊκό περιβάλλον για την αντικαρκινική δράση. Η ένταση της άσκησης τραυματίζει σε εισαγωγικά τους μύες και αυτό δημιουργεί μια άσηπτη φλεγμονή που όμως διεγείρει όλη την αντιφλεγμονώδη λειτουργία του σώματος και όλη την αντιοξυδωτική άμυνα, βασικά στοιχεία της αντικαρκινικής παρέμβασης. Άρα η άσκηση δεν προλαβαίνει μόνο, αλλά και θεραπεύει τον καρκίνο. Οι γιατροί πρέπει να τη συνταγογραφούν όχι μόνο για τη θεραπεία, αλλά και για την πρόληψη, που ίσως είναι και πιο σημαντική. Να πω εδώ ότι αυτή η διαδικασία με τον τραυματισμό σε εισαγωγικά των μυών και η άσηπτη φλεγμονή είναι αυτή που δυναμώνει το ανοσοποιητικό μας σύστημα. Και τώρα, μια και είμαστε και στην φάση της καραντίνας και της πανδημίας, όλοι λένε, και ισχύει, δεν είναι απλά ότι το λένε, ότι για να προστατεύσουμε τον οργανισμό μας και να τον κάνουμε πιο δυνατό, χρειάζεται μέτρια άσκηση και σωστή διατροφή. Γι' αυτό τον λόγο συστήνουν την άσκηση, γιατί δημιουργεί όλη αυτή τη διαδικασία, η οποία μετά την άσκηση και μετά την θεραπεία αυτής της φλεγμονής σε εισαγωγικά, γίνεται ο οργανισμός μας πιο δυνατός. Και αν δίνει ζωτικότητα σε κάποιον υγιή, προσφέρει ζωτικότητα η άσκηση, φαντάζομαι πόσο πιο σημαντικό είναι για κάποιον που είναι ασθενής, ειδικά με καρκίνο, που είναι και σε μια διαφορετική ψυχολογική κατάσταση, πόσο τον βοηθάει να φεύγει από εκείνο. Γιατί σίγουρα η άσκηση βοηθάει να αλλάξουμε και τη σκέψη μας εκείνη τη στιγμή. Ακριβώς, ναι. Και να πω λίγο κάτι, ότι όταν κάποιος ξεκινήσει να γυμνάζεται, όπως και βέβαια κάποιος με καρκίνο, βέβαια όποιος ξεκινάει να γυμναστεί, οποιοδήποτε, ιδίως μετά τα 35-40, πρέπει πρώτα να ρωτήσει τον γιατρό του. Να κάνει κάποιες εξετάσεις που θα του πει και μετά να ξεκινήσει την άσκηση. Και αυτό που ήθελα να πω είναι ότι όταν θα γυρίζει τις πρώτες φορές από το γυμναστήριο ή από τη δραστηριότητά του, συνήθως θα νιώθει κουρασμένος.
Θα νιώθει μεν και την ευεξία εκείνη την ώρα, αλλά θα νιώθει και κουρασμένος. Θα δει στην πορεία όμως ότι μετά τις 3 εβδομάδες το μήνα δεν θα κουράζεται έτσι. Θα κουράζεται μεν εκείνη τη στιγμή που θα κάνει την άσκηση, αμέσως μετά όμως η ζωτικότητα αυτή και η ευεξία θα τον κάνουν να ξεχνάει τα πάντα και να ανυπομονεί να έρθει η επόμενη συνεδρία, να το πούμε έτσι. Είναι σημαντικό δηλαδή να δώσει λίγο χρόνο στο να προσαρμοστεί το σώμα σε σχέση με την άσκηση. Ναι. Εδώ να πω μια παρένθεση ότι υπάρχουν πάρα πολλά παραδείγματα καρκινοπαθών που με την αλλαγή διατροφής, μιας αλκαλικής διατροφής που είναι απαλλαγμένη από οξύδωση και με άσκηση και αλλαγή τρόπου σκέψης, υπάρχουν πολλοί άνθρωποι που έχουν θεραπευτεί πλήρως και είναι πολύ σημαντικό αυτό σαν πληροφορία να το πούμε. Ναι. Γιατί πραγματικά μπορεί κάποιος να επιλέξει να αλλάξει τον τρόπο ζωής του σε οποιαδήποτε πάθηση ούτως ή άλλως. Ναι, για όλες τις παθήσεις και για τις ψυχικές και πνευματικές. Δεν το συζητάμε και για την κατάθλιψη είναι πολύ σημαντικό. Ακριβώς. Να μιλήσουμε για το πιλάτες και να μας πεις τι ιδιαιτερότητες έχει, που έχεις ασχοληθεί αρκετά. Ναι, το πιλάτες είναι μία μέθοδος εκγύμνασης. Είναι το πιλάτες, γιατί ακούω διάφορα οι πιλάτες, τα πιλάτες τέλος πάντων, εντάξει, ο κόσμος δεν ξέρει. Και είναι μία μέθοδος εκγύμνασης που εφήβρε ο Γιώζεφ Πιλάτες, ο Γερμανός. Και αυτός την ονόμασε Contrology, αλλά στην πορεία οι επόμενοι, για να τον τιμήσουν κιόλας, έδωσαν το όνομά του στην μέθοδο. Και η μέθοδος αυτή αφορά στον έλεγχο του σώματος με το μυαλό, δίνοντας έμφαση στη σωστή στάση του κορμού, η οποία βοηθάει στην ισορροπία και υποστηρίζει τη σπονδυλική στήλη. Και οι ασκήσεις πιλάτες διδάσκουν και τη σωστή αναπνοή σε συνδυασμό με τη σωστή θέση της σπονδυλικής στήλης, δυναμώνοντας από το βάθος τον κορμό και τους κοιλιακούς μύες. Δηλαδή, δυναμώνεις τον κορμό σου, τον κρατάς σε πολύ καλή θέση, οπότε από εκεί και μετά, σε συνδυασμό με τη σωστή αναπνοή, κάνεις και όλες τις κινήσεις με ασφάλεια. Αυτό είναι το... Και ποιοι μπορούν να ασκηθούν με το πιλάτες? Οι πάντες. Και τα πολύ μικρά παιδιά και οι περίλικες, θα το πω έτσι. Προσαρμόζοντας βέβαια την άσκηση στον κάθε ασκούμενο. Όλοι μπορούν να κάνουν, γιατί μπορεί να είναι πολύ εύκολη, πολύ απλή, μπορεί να είναι θεραπευτική, μπορεί να είναι κλινική, αλλά μπορεί να γίνει και πολύ απαιτητική για πρωταθλητές. Έχει ασκήσεις δηλαδή που και οι πρωταθλητές ζορίζονται να τις βγάλουν. Αλλά η βασική αρχή του πιλάτες είναι η σωστή στάση, ίσια πλάτη, ώμοι μακριά από τα αυτιά, σφιχτός κορμός. Υπάρχουν νοσοκομεία ή σχολεία στο εξωτερικό, γιατί στην Ελλάδα δεν ξέρω αν υπάρχουν, που έχουν εντάξει στις δραστηριότητες των παιδιών ή στη θεραπεία των ασθενών το πιλάτες? Αυτό να σου πω την αλήθεια δεν το ξέρω. Πιστεύω πως ναι, στις κλινικές υπάρχουν. Αλλά και για το σχολείο στην Ελλάδα, εγώ ας πούμε σε όποιο σχολείο βρίσκομαι, γιατί δεν έχω οργανική θέση, διδάσκω πιλάτες στα παιδιά. Είναι τυχερά τα παιδιά που σε έχουν. Ορίστε. Είναι πολύ τυχερά τα παιδιά που σε έχουν, από όλες τις απόψεις. Ευχαριστώ. Ναι. Αλλά ξέρω και άλλες γυμνάστρες και γυμναστές οι οποίοι ξέρουν από πιλάτες, ξέρουν από ορθοσωμεία, οι οποίοι τα κάνουν βέβαια στο σχολείο και είναι απαραίτητα για τα παιδιά. Γιατί τα παιδιά μας σήμερα είναι 7 ώρες ας πούμε στο σχολείο. Είναι και με το κινητό, είναι και με τον υπολογιστή, είναι μειωμένη η δραστηριότητά τους ούτως ή άλλως, οπότε έχουν περισσότερη ανάγκη από την ορθοσωμία, από τη σωστή στάση, από την ενδυνάμωση του κορμού, από την ενδυνάμωση του σώματος. Να σου πω εδώ ότι δέχομαι μηνύματα ότι είσαι η καλύτερη, να δώσουμε τα χαιρετίσματά μας στον Παναγιώτη τον Τριανταφυλλίδη, ο οποίος λέει ότι είσαι πολύ καλή και στο μπάσκετ. Ναι, ξέρει αυτός, ξέρει. Ναι. Συγγνώμη. Ωραία, οπότε να μας πεις λίγο και για την οστεοπόρωση, πώς συμβάλλει η άσκηση, γιατί είναι μια πολύ σημαντική πληροφορία να τη χρησιμοποιήσουμε. Ναι, η άσκηση δυναμώνει τους μύες, οι οποίοι μύες μετά με την τάση που αναπτύσσουν αναγκάζουν και τα οστά να διατηρηθούν σε καλή φυσική κατάσταση, σε καλή κατάσταση από τη στιγμή που έχουν να αντιμετωπίσουν κραδασμούς ας πούμε από το τρέξιμο και την τάση των μυών οι οποίοι σφίγγουν για να διατηρηθούν σε αυτήν
για να διατηρηθούν στην κατάστασή τους πρέπει να δυναμώσουν. Βέβαια δεν γίνεται μόνο από την άσκηση, θέλει και τη σωστή διατροφή. Πες μας 2 λόγια και μία πρόταση για σωστή διατροφή σε σχέση με την άσκηση. Σωστή διατροφή είναι τα λαχανικά βέβαια. Εποχής να τονίσουμε. Της εποχής εννοείται, αυτό θα το έλεγα μετά, ναι. Και βέβαια είναι και η μεσογειακή διατροφή, η οποία περιλαμβάνει, όπως είπαμε, πολλά λαχανικά και φρέσκα φρούτα λαχανικά εποχής και πολλά όσπρια. Και μάλιστα να σας πω τώρα από τις έρευνες που διαβάζω ότι και στο εξωτερικό και για προληπτικούς και για θεραπευτικούς λόγους προτείνουν την μεσογειακή διατροφή. Να ρωτήσω εδώ, υπάρχουν πάρα πολλοί αθλητές και πρωταθλητές οι οποίοι έχουν επιλέξει μια φυτοφαγική διατροφή και έχουν πολύ καλές αποδόσεις. Αυτός ο μύθος με τη ζωική πρωτεΐνη ή την υπερβολική χρήση πρωτεΐνης σε σχέση με την άσκηση, ποια είναι η δική σου άποψη για το συγκεκριμένο? Η άποψή μου είναι ότι αυτό που λέγανε και οι αρχαίοι, παν μέτρον άριστον. Δηλαδή πρωτεΐνη βρίσκεις και στα όσπρια, βρίσκεις και στα λαχανικά, έτσι. Απλά είναι το είδος των αμινοξέων που υπάρχουν στην πρωτεΐνη του κρέατος, το οποίο την κάνει, ας πούμε, λίγο πιο αποτελεσματική. Γι' αυτό και έτσι. Ναι, να προσθέσω εδώ ότι για να γίνει πλήρης μια φυτική πρωτεΐνη μπορεί να συνδυάσουμε όσπρια με δημητριακά πλήρη και γίνεται πλήρης η πρωτεΐνη, όχι όλα τα αμινοξέα. Ωραία, αυτά τα ξέρετε εσείς πιο καλά. Δεν έχω ειδικευτεί σε αυτό, ούτε το έχω ψάξει πολύ. Ναι. Απλά η αρχή είναι ότι όπως, ας πούμε, ακούμε το σώμα μας το τι χρειάζεται, έτσι και στη διατροφή μας έχει δώσει ο Θεός διάφορα για να τρώμε. Ούτε υπερβολική, ούτε μόνο λαχανικά, αλλά ούτε και μόνο κρέας. Και μάλιστα τώρα όπως είναι και τα κρέατα από φάρμες και με πολλά φάρμακα, όπως ξέρουμε οι περισσότεροι. Και να πω εδώ ότι είναι πολύ σημαντικά και τα εξαιρή καρποί οι ομοί, που οι προηγούμενες γενιές τις είχαν πάντα στη διατροφή τους, αλλά οι επόμενες τις έχουν αφαιρέσει σιγά σιγά, ότι είναι πολύ σημαντικές και αυτές σαν τροφή. Και να πούμε λίγο και για τα superfoods, γιατί κυκλοφορεί πολύ αυτός ο όρος, ότι εντάξει, από τη στιγμή που υπάρχει μια ισορροπημένη διατροφή και παίρνεις από όλα, αυτό λέμε, όχι μόνο φαγεία, τρως από όλα, και τα φρούτα και τους ξηρούς καρπούς και τα, πώς τα λένε αυτά, τα μύρτιλα και τα βατόμορα, παίρνεις πάρα πολλά σημαντικά στοιχεία που χρειάζεται το οργανισμό σου. Τώρα, αν ασχολείσαι με τον πρωτοαθλητισμό, εννοείται ότι οι απαιτήσεις του σώματός είναι πολύ περισσότερες. Αλλά για έναν απλό καθημερινό άνθρωπο με την απλή την καθημερινή άσκηση, θεωρώ ότι δεν χρειάζεται να μπαίνει στα τεχνητά, για τα τεχνητά μιλάω, superfoods. Εδώ να προσθέσω ότι η συμβατική καλλιέργεια, επειδή χρησιμοποιεί πάρα πολλά λιπάσματα, αυτό που κάνει είναι να στερεί θρεπτικά στοιχεία από το λαχανικό ή το φρούτο που καλλιεργείται. Γι' αυτό είναι πολύ σημαντική η βιοκαλλιέργεια και στο πόσο περιεκτική είναι μια τροφή σε βιταμίνες. Και το άλλο που θα μπορούσε να προσθέσει ένας άνθρωπος που θέλει να εμπλουτίσει τη διατροφή του είναι τα βλαστάρια, που αντί για μια βιταμίνη που έχει ένα σπόρος, θυμηθείτε λίγο το βλαστάρι που κάναμε στο σχολείο της φακής. Σε σχέση με το σπόρο της φακής έχει 1000 βιταμίνες και δίνει πολύ ενέργεια, είναι πάρα πολύ θρεπτικά σαν τροφές. Ναι, μπράβο. Ναι, η Φιγένεια σε σχέση με τις αρθρώσεις, η άσκηση, είναι πολλοί άνθρωποι αυτή τη στιγμή που παραπονιούνται ότι τα γόνατά τους πονάνε, ότι τρίβονται. Η άσκηση βοηθάει στην παραγωγή κολαγόνου εκεί στην περιοχή, βοηθάει να λιπανθεί. Πες μας λίγο και γι' αυτό για να το ακούσει ο κόσμος που... Ναι, πρώτα απ' όλα πρέπει να πω ότι πολλές ασθένειες της παθήσεις της αρθρώσης προκαλούνται από την έλλειψη γυμναστικής. Γιατί όταν γυμνάζεσαι διατηρείς τους μύες που στηρίζουν την άρθρωση, τους στένοντες και τους συνδέσμους σε μια πάρα πολύ καλή κατάσταση, εννοείται, έτσι. Οπότε, κρατώντας την άρθρωση στη σωστή κατάσταση, κρατάς και την απόσταση μεταξύ των οστών, των επιφανειών των οστών που βρίσκονται μέσα στην άρθρωση, την κρατάς στη σωστή απόσταση. Τώρα, με την έλλειψη της γυμναστικής, καθώς γίνονται αδύναμοι οι μύες και οι σύνδεσμοι και οι τένοντες, αναγκαστικά μετά έρχονται τα κόκαλα λίγο πιο κοντά και αρχίζουν και τρίβονται μεταξύ τους. Οπότε είναι απαραίτητη η άσκηση για την πρόληψη. Όμως,
Είναι απαραίτητη για την πρόληψη, όμως είναι απαραίτητη και για τη θεραπεία. Γιατί λένε, ας πούμε, πονάει το γόνατο, δεν θα κάνω άσκηση. Δεν ισχύει αυτό τώρα πια. Σε οποιαδήποτε μυοσκελετική πάθηση είναι απαραίτητη η άσκηση. Βέβαια η σειρά είναι πάω στον ορθοπαιδικό, μου δίνει βλέπει ακριβώς τι έχω, αξιολογεί την κατάσταση, μου δίνει τι πρέπει να κάνω, πηγαίνω στο φυσικό θεραπευτή μου που μου κάνει την θεραπεία και μετά πηγαίνω και στο γυμναστή. Και οι συνεργαζόμενοι τρεις μεταξύ τους βέβαια κάνουν την αποκατάσταση του παθόντα, να το πούμε έτσι. Και πολλές φορές η επιλογή είναι το κολύμπι, γιατί είναι πολύ πιο εύκολη η άσκηση μες στο νερό, έτσι. Ακριβώς, δεν υπάρχει η βαρύτητα η οποία επιβαρύνει τις αρθρώσεις. Όμως, να πω εγώ κάτι τώρα για το θέμα γενικά των αρθρώσεων, ότι καλά είναι ο κόσμος να αποφεύγει τις ακραίες θέσεις της αρθρώσης, δηλαδή την υπερβολική κάμψη και την υπερβολική έκταση. Γιατί στις καθημερινές κινήσεις μας δεν χρειάζεται αυτό το υπερβολικό εύρος κίνησης. Ο πρωταθλητής που στο συγκεκριμένο άθλημά του χρειάζεται αυτήν τη γωνία της άρθρωσης, ναι. Γιατί αυτές οι ακραίες αρθρώσεις σε συνδυασμό με τους μη δυνατούς μύες και τις τένοντες και συνδέσμους προκαλεί τραυματισμούς στις αρθρώσεις. Οπότε χρειάζεται και μια διάκριση. Μπορεί να παίζα τένις όταν ήμουν μικρότερη, αλλά τώρα μπορεί αυτές οι απότομες κινήσεις να μου δημιουργούν τραντάγματα και διάφορα... Ναι. Και να πιαστώ από αυτό που είπες, ότι ξεκινώντας κάποιος μια άσκηση δεν πάει από την πρώτη μέρα να κάνει 20 χιλιόμετρα τρέξιμο. Γιατί θα τραυματιστεί, γιατί θα πιαστεί άσχημα, γιατί αυτό το πράγμα όλα μετά θα τον κάνει να μην θέλει να ξαναπάει. Σταδιακά σε όλα. Και στις διατάσεις και στην αερόβια άσκηση και στην ενδυνάμωση με τα βάρη. Σε όλα μέτρο και κλιμακούμενη επιβάρυνση. Και φυσικά ένας παράγοντας θα είναι και το πόσο εργάζεται κάποιος κάποια μέρα, πόσο ήδη κουρασμένος είναι. Ναι. Να πω λίγο κάτι σε αυτό, ότι υπάρχει, ας πούμε, παραπονούνται πολλές γυναίκες, και είχα και εγώ το θέμα όταν είχα μικρά τα παιδιά μου, για πόνο στους καρπούς. Οι καρποί επιβαρύνονται πάρα πολύ με τις δουλειές του σπιτιού. Όμως, το να μην κάνω άσκηση είναι ό,τι χειρότερο μπορώ να κάνω, να μην δυναμώσω τον καρπό μου. Γιατί οι δουλειές του σπιτιού γίνονται χωρίς τη σωστή τεχνική βέβαια, γίνονται στροφές προς όλες τις πλευρές, επιβάρυνση σε λάθος γωνία, όμως η άσκηση που θα δυναμώσει τον καρπό θα γίνει σε ελεγχόμενο περιβάλλον. Καταλαβαίνεις τι εννοώ? Ναι. Οπότε δυναμώνουμε τον καρπό μας, δεν κάνουμε όμως υπερβολές, γιατί κάνω, ας πούμε, 2 κάμψεις χεριών. Όταν νιώσω ότι αρχίζει να με ενοχλεί ο καρπός, εννοείται θα σταματήσω. Δεν θα κάνω τις 10 επαναλήψεις που μου λέει το πρόγραμμα, θα κάνω μόνο 2. Αλλά εδώ τώρα παίρνει και ένα άλλο μυστικό. Γιατί, ας πούμε, κάνω κοιλιακούς και είναι φυσικό να αρχίσουν να καίνε οι κοιλιακοί. Είναι άλλος ο πόνος που νιώθω από την άσκηση που γυμνάζεται εκείνη την ώρα ομής, και είναι άλλος ο πόνος που θα νιώσω αν κάνω κακό εκείνη την ώρα στο σώμα μου, σε κάποιο σημείο του σώματός μου. Αυτό θα πρέπει ο κόσμος σιγά σιγά να αρχίσει να διακρίνει τον έναν πόνο, στον οποίο, ας πούμε, αν είναι από τον μη, μπορώ να συνεχίσω λίγο ακόμα. Αν όμως δείχνει ο πόνος ότι κάτι κακό κάνω, κάτι λάθος στην τεχνική, πρέπει να σταματήσω. Αυτό πώς μπορούμε να τον διακρίνουμε? Έχει σχέση με την αίσθηση που έχουμε? Δηλαδή ο ένας είναι αποδεκτός και ο άλλος είναι κάτι που μας ενοχλεί πολύ? Ακριβώς. Είναι λίγο πιο οξύς ο ένας πόνος, ο άλλος το καταλαβαίνεις ότι είναι ο μυϊκός του μυός που δουλεύει σε εκείνη την ώρα. Ωραία, Ιφηγένεια, θα πάμε σε ένα ακόμη μουσικό διάλειμμα και σε λίγο θα μιλήσουμε ξανά. Εδώ, Ιφηγένεια, να συνεχίσουμε και να ρωτήσω εγώ σε σχέση με το σκύψιμο που κάνουμε πάντα λάθος στην κίνηση. Να μας δώσεις μερικές πληροφορίες πώς μια νοικοκυρά ή κάποιος που κάνει εργασίες, και ένας νοικοκύρης, να πω, γιατί είναι σημαντικό να είμαστε όλοι νοικοκύριδες στα σπίτια, μπορεί να σκύψει χωρίς να επιβαρύνει τους μυς της μέσης και τη μέση γενικώς. Ναι. Λοιπόν, και μόνο από τον όρο που χρησιμοποιούμε, το σκύψιμο είναι λάθος. Γιατί δεν πρέπει να σκύψουμε. Γι' αυτό και ένας λόγος που είναι το πιλάτες, θεωρώ, είναι ό,τι καλύτερο, το καλύτερο συνδυασμός, για να μην παρεξηγηθώ, είναι να τα κάνεις όλα. Αλλά και το πιλάτες που σου διδάσκει το πώς να κρατάς σωστά το σώμα σου, είναι πολύ βασικό για τις καθημερινές μας δραστηριότητες. Λοιπόν, κρατάμε την πλάτη ίσια, κρατάμε τους ώμους πίσω και κάτω, σφίγγουμε την κοιλιά, και για να κατέβουμε λυγίζουμε τα πόδια και
γέρνουμε τον κορμό προς τα μπρος, δεν σκύβουμε, αλλά τεντωμένο, σαν να είναι ένα κομμάτι ξύλου, ας πούμε, ο κορμός μας. Οπότε λυγίζω πόδια, κατεβαίνω προς τα κάτω και κατεβάζω και τον κορμό, αλλά χωρίς να σκύψω, χωρίς να καμπουριάσω. Τώρα, υπάρχουν και άτομα βέβαια τα οποία έχουν θέματα με τα γόνατα. Εκεί τι κάνουμε? Εκεί μετά στις καθημερινές, είπαμε ότι τα άτομα πρέπει οπωσδήποτε να ασκηθούν για να δυναμώσουν τους μύες. Εκεί μετά, κρατώντας πάλι ίσια την πλάτη, το καλύτερο είναι να βάλεις το χέρι σου κοντά σε μία καρέκλα, να λυγίσεις πολύ λίγο τα πόδια, να στηριχτείς την καρέκλα και να κατεβάσεις ίσιο τον κορμό προς τα κάτω και με τη βοήθεια του χεριού που στηρίζεται στην καρέκλα να πάρεις ό,τι είναι να πάρεις και να σηκωθείς. Είναι διαδικασία βέβαια, είναι διαδικασία. Πρέπει να βάλεις την καρέκλα δίπλα, πρέπει να προετοιμάσεις το σώμα σου, αλλά ενώ στην αρχή θέλουν σκέψη, μετά θα γίνονται όλα αυτόματα. Και να ρωτήσω εδώ πέρα σε σχέση με ή μάλλον να πω ότι αυτό που μου μένει από όλο αυτό που κουβεντιάσαμε, ότι είναι πολύ σημαντικό να μείνει σε όλους μας το ότι όπως αναπνέουμε και είναι τόσο σημαντικό για το σώμα μας, το ίδιο σημαντικό είναι να ενσωματώσουμε την άσκηση στη ζωή μας, γιατί έτσι θα μπορέσουμε να διατηρήσουμε όλα τα σημεία του σώματός μας σε καλή φυσική κατάσταση. Έτσι ακριβώς, έτσι ακριβώς. Και εγώ λόγω της εργασίας που κάνω βιώνω πάρα πολύ κόσμο που πονάει γιατί έχει φλεγμονές, γιατί πονάνε τα γόνατά του, γιατί για πολλούς διαφορετικούς λόγους. Οπότε είναι πάρα πολύ σημαντική η πρόληψη. Και τα περισσότερα όμως πάλι που θα πω για τις φλεγμονές, εντάξει υπάρχουν και κάποιοι γενετικοί παράγοντες, τα περισσότερα είναι λόγω της ακινησίας. Είναι φοβερό αυτό το πράγμα, να βλέπεις τα παιδιά να είναι ξαπλωμένα. Παλιότερα εμείς στην τηλεόραση, αλλά εμείς τότε βγαίναμε να παίξουμε και κάθε βράδυ έξω στον δρόμο. Τώρα δεν το βλέπεις άλλο αυτό. Γιατί πριν που λέγαμε για τα παιδιά, που είπες και εσύ ότι σου άρεσε να παίζεις βόλεϊ, και οι επιστημονικές έρευνες λένε ότι το καλύτερο πράγμα για να μεγαλώσει ένα παιδί είναι να παίξει. Εντάξει, καλό να πάει στο σύλλογο να μάθει μπάσκετ και αυτά, αλλά το καλύτερο είναι το ελεύθερο παιχνίδι, το οποίο θα το αναπτύξει όχι μόνο σωματικά, αλλά και πνευματικά και συναισθηματικά. Και πόσο σημαντικό είναι, έχουν αλλάξει εντελώς από τη δική μας γενιά που παίζαμε με τις ώρες έξω. Τώρα τα παιδιά μας είναι με ένα κινητό στο χέρι, είναι η προέκταση του χεριού. Ακριβώς. Και δυστυχώς η άσκηση έχει μειωθεί. Κοίταξε, και το κινητό είναι σημείο των καιρών, έτσι. Έχει προχωρήσει η τεχνολογία και τα παιδιά αυτά και οι δουλειές τους θα είναι με το κινητό και με τους υπολογιστές. Το θέμα όμως είναι ότι πρέπει να μπει η άσκηση στη ζωή. Πρέπει πια. Και η αλήθεια είναι ότι είμαστε και εμείς πολλές φορές, οπότε τα παιδιά βλέπουν και εμάς. Ακριβώς. Μην ρίχνουμε το βάρος μας στα δεν παιδιά, το συζητάμε. Ναι. Εδώ να κλείσουμε σιγά σιγά, Ιφηγένεια. Πες μας κάτι που θεωρείς σημαντικό έτσι ώστε να ολοκληρώσουμε σιγά σιγά. Θα ήθελα να πω λίγο σε όλα αυτά που είπαμε, ότι τώρα μέσα στην καραντίνα για την ωφέλεια και τη χρησιμότητα της βιταμίνης D και τον ήλιο. Ναι. Που είναι πολύ σημαντικό. Δηλαδή το να βγεις, ιδίως τώρα το χειμώνα που δεν καίει και τόσο πολύ ο ήλιος, να βγεις το πρωί και να περπατήσεις, αφού μας επιτρέπεται και η άσκηση σε εξωτερικό χώρο, στον ήλιο, είναι ό,τι καλύτερο, γιατί και η άσκηση συμβάλλει στην ενίσχυση του νοσοποιητικού μας συστήματος. Λέγεται ότι χρειάζεται να έχουμε κάποιο μέρος, ένα μπράτσο ή την παλάμη μας να βλέπει προς τον ήλιο, έτσι ώστε να απορροφηθεί καλύτερα η βιταμίνη D. Ναι, εντάξει, ψιλογελάω. Εντάξει, επειδή το μέσα μέρος του πύχη, ας πούμε, και το βραχείο να έχει λιγότερη μελανίνη, κάνει καλύτερη πρόσληψη βιταμίνης D. Αλλά αυτά είναι λεπτομέρειες. Βγείτε στον ήλιο και ευχαριστηθείτε την κίνηση και την άσκηση στον ήλιο. Αρκεί. Ωραία, να σε χαιρετήσουμε, Ιφηγένεια. Ευχαριστώ πολύ που ήσουν μαζί μας. Εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ θα ήθελα να κλείσω λίγο με αυτό που ξεκινήσαμε και στην αρχή. Ήθελα να πω ότι υπάρχουν πολλοί τρόποι να δούμε όλη αυτή την κατάσταση που βιώνουμε. Ένας τρόπος είναι να το δούμε με αποδοχή μέσα από την κριτική σκέψη και να καλλιεργήσουμε την κριτική σκέψη. Είναι πολύ σημαντικό αυτά τα χρόνια να μην αφήσουμε να μας σερβίρεται τίποτα όπως είναι, να μπορούμε να κρίνουμε και οι ίδιοι μας για το τι μας είναι επικίνδυνο και τι όχι. Και η αποδοχή έχει πολλές έννοιες. Μπορεί δηλαδή εγώ να μην αποδέχομαι τα μέτρα που μου βάζει π.χ. μια κοινωνία, αλλά μπορώ να τα αποδεχτώ βγαίνοντας απ' έξω και βλέποντας όλο αυτό χωρίς να ταυτίζομαι, και αυτό είναι μια μεγάλη νίκη και μέσα μου, γιατί μπορώ να νιώσω ότι μπόρεσα να ξεπεράσω μια δυσκολία χωρίς να ζοριστώ με τον καλύτερο τρόπο. Καλό Σαββατοκύριακο σε όλους. Ιφηγένεια, σε φιλώ. Να είστε καλά. Γεια σας.